Καλησπέρα σας, Νιάσου για την υγεία σου και είμαστε εδώ πιστοί στο ραντεβού μας με την ενημέρωση στα θέματα της υγείας που τόσο πολύ σας ενδιαφέρουν. Ένα από τα θέματα που συζητάμε όλες τις παρέες μας είναι πώς θα καταφέρω να είμαι για πάντα νέος, για πάντα όμορφος, φρέσκος, να δείχνω υγιής, να διατηρήσω την ομορφιά και την νεανική μου λάμψη. Το θέμα είναι ότι πολλές φορές ασχολούμαστε πολύ με την εξωτερική μας εικόνα, με το πώς φαινόμαστε, πώς μας βλέπουν οι άλλοι και αγνοούμε συστηματικά κάποια συμπτώματα, κάποιες ενοχλήσεις που μας δίνει ο οργανισμός μας. Και όταν αυτές τελικά έρχονται, εμείς ασχολούμαστε με το κάθε όργανο που μας πονάει. Πονάει το κεφάλι μας, θα ασχοληθούμε σαφώς με το κεφάλι μας. Πονάει το χέρι μας, θα πάμε σε έναν ειδικό ορθοπαιδικό να μας πει για το χέρι. Υπάρχουν όμως γιατροί που είναι πιο πολύ της ολιστικής προσέγγισης, οι οποίοι θεωρούν ότι δεν θα πρέπει να βλέπουμε το κάθε σύμπτωμα μεμονωμένα, αλλά θα πρέπει να το βλέπουμε συνολικά. Γιατί μία σειρά από ενοχλήματα που φαίνονται σε εμάς ασύνδετα, ένας γιατρός που αποδέχεται μεν την κλασική ιατρική, αλλά τα βλέπει με μία ολιστική προσέγγιση, μπορεί να μας πει ότι τα συμπτώματα αυτά, αν τα ενώσουμε, μπορεί να μας δείχνουν μια πολύ σοβαρή πάθηση, μια ορμονολογική διαταραχή ή κάτι τέλος πάντων, το οποίο αν το ψάξουμε λίγο περισσότερο, αν σπάσουμε το DNA μας, μπορεί να μας οδηγήσει, αν όχι στην ίαση, στην πρόληψη. Έχουμε κοντά μας τον καθηγητή, ογκολόγο, γυναικολόγο, κύριο Κυριάκο Τίγκα. Καλώς ήρθατε. Καλησπέρα σας. Ο οποίος θα μας βοηθήσει να καταλάβουμε τη σημασία της πρόληψης, όχι μόνο στη γυναικολογία που είναι η ειδικότητά σας, αλλά και γενικότερα. Ακριβώς, ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση καταρχάς και είναι καιρός να νοιαστούμε για την υγεία μας. Ουσιαστικά, όπως ακριβώς είπατε, τα πράγματα δεν αφορούν μόνο ένα τεμαχισμό, λες και βάζουμε το σώμα μας σε ένα ανατομικό κρεβάτι και αρχίζουμε και τεμαχίζουμε τα διάφορα όργανα, οπότε παρακολουθούμε το κάθε ένα χωριστά. Έχουμε να κάνουμε με ένα συνολικό οργανισμό και αυτή ακριβώς η προσέγγιση, η ολιστική προσέγγιση όσον αφορά την συνολική μας υγεία είναι ο τρόπος με τον οποίο μπορούμε να προχωρήσουμε στο αύριο. Ιδίως τη σημερινή εποχή που με τη βοήθεια και της ιατρικής τεχνολογίας και των έξυπνων εξετάσεων μπορούμε να επακριβώς διαπιστώσουμε το στάτους του οργανισμού μας, που ακριβώς βρίσκεται, τι ακριβώς ανάγκες έχει. Οι εξετάσεις που πρέπει να γίνουν, γιατρές, είναι ορμονολογικές, είναι γενετικές? Ποιες είναι οι εξετάσεις? Οι εξετάσεις ουσιαστικά προσέγγισης ενός ανθρώπου για οτιδήποτε τον αφορά, head to toe, από την κορυφή ως τα νύχια, αφορούν ένα πολύ καλό ιστορικό, που είναι το πρώτο, το α και το ω γενικά στην ιατρική και σε κάθε ειδικότητα. Ανάλογα λοιπόν με το τι θα διαπιστώσουμε, δεν αφήνουμε τίποτε στον αέρα, αλλά βλέπουμε τι συσχέτιση έχει αυτό με τις αντίστοιχες εξετάσεις που μπορούν να μας αποκωδικοποιήσουν τα συμπτώματα αυτά τα οποία βλέπουμε εκείνη τη στιγμή και αφορούν τον ασθενή μας. Αντίστοιχα λοιπόν μπορούν να συσταθούν από απλές εξετάσεις αίματος μέχρι πιο σύνθετες, από εξετάσεις σάλιου, ούρων, μέχρι και γενετικές εξετάσεις όπως αναφέρατε, DNA, οι οποίες μπορούν βεβαίως να μας αποδώσουν εξαιρετικά αποτελέσματα real time, τη στιγμή εκείνη τι ακριβώς συμβαίνει στο σώμα μας, τι ακριβώς ανάγκες έχει ο οργανισμός μας σε κάθε σύστημα. Το ορμονικό σύστημα, παράδειγμα, που αναφέρατε σε εμάς στην γυναικολογία, είναι ύψης της σημασίας, μιας και έχουμε ένα όργανο συνολικά, το οποίο ξεκινά από τον εγκέφαλό μας, υποθάλαμο υπόφυση, ένα commander center και συνεχίζει με όργανα στην περιφέρεια, θηροειδής, παραθηροειδής, επινεφρίδια, πάγκρεας, οθήκες, που όλα αυτά τα όργανα δίνουν και παίρνουν πληροφορίες και αντιστοίχως παράγουν κάποιες ορμόνες, οι οποίες στο διάβα της ζωής μας διαταράσσεται η ισορροπία τους. Κάποιες βρίσκονται σε ένδια, είναι χαμηλότερες, κάποιες είναι σε περίσσια, οπότε αυτές καλούμεθα πλέον να τις αποκαταστήσουμε. Αυτό που έχουμε την δυνατότητα σήμερα στη μονάδα μας, στο NK Clinic, είναι να μπορούμε να αποκαταστήσουμε επακριβώς, εξατομικευμένα, εντελώς δηλαδή προσωποποιημένα σε κάθε άντρα ή γυναίκα, ακριβώς τις ορμόνες εκείνες ή τις οποιασδήποτε ελλείψεις έχει το σώμα του, εντελώς προσωποποιημένα την ώρα εκείνη ανάλογα με τις εξετάσεις μας. Και αν υποθέσουμε ότι βλέπουμε τις ελλείψεις που μπορεί να είναι σε κάποιες σε ιχνοστοιχεία, σε μέταλλα, μπορούμε λοιπόν να πάρουμε την κατάλληλη δόση βιταμινούχων σκευασμάτων. Φαντάζομαι ότι είστε κατά της κατάχρησης χημικών σκευασμάτων. Και νομίζω ότι θεωρείται πιο σημαντικό να μπορέσει ο οργανισμός σιγά σιγά να αντιμετωπίσει το πρόβλημά του, αποκτώντας ο ίδιος αμυντικούς μηχανισμούς απέναντι στην ασθένεια. Ακριβώς. Και αυτό που καλούμε θα είναι να είμαστε μαζί με τον ασθενή μας,
να εκπαιδεύσουμε τον ασθενή μας όσο πιο καλά εκπαιδευμένος είναι κατά τη γνώμη μας ο ασθενής μας, δηλαδή έχει την γνώση του τι έχω, τι συμβαίνει, γιατί κάνω το κάθε τι, είναι πολύ πιο σίγουρο ότι θα ακολουθεί σωστά την αγωγή του, την όποια αγωγή του. Δεν είμαστε κατά, για να μην παραφραστούμε, ούτε των χημικών σκευασμάτων, ούτε των αντιβιωτικών, ούτε οτιδήποτε. Όταν λέμε ολιστική προσέγγιση στην δυτική ιατρική, στη σύγχρονη ιατρική, σημαίνει ότι οτιδήποτε είναι όπλο στα χέρια της ιατρικής, καλούμεθα και υποχρεούμεθα, ηθικά και ιατρικά και επιστημονικά, να το χρησιμοποιήσουμε. Επομένως, αυτό πρέπει να γίνεται πολύ λιτό, πολύ απέριτο στον ασθενή μας, για να μπορεί επακριβώς να ακολουθήσει την όποια αγωγή του. Άρα, βεβαίως, η αγωγή ποια είναι, γιατρέ, για κάποιον που θα δει ότι έχει μια ορμονολογική διαταραχή, ακριβώς, η οποία του καθιστά δύσκολες κάποιες δραστηριότητές του. Εκεί τι γίνεται? Δηλαδή, μια γυναίκα, να πάρουμε το παράδειγμα μιας γυναίκας, βλέπετε μια ορμονολογική διαταραχή. Σε θέμα γυναικολογικό, μπορεί να της προκαλεί πόνους περίοδου, να της προκαλεί τριχοπτώσεις, να της προκαλεί κίστες στις οθήκες. Δίνω κάποια παραδείγματα. Είναι κάποια παραδείγματα τα οποία καθημερινά στο ιατρείο τα βλέπουμε όλοι οι συνάδελφοι και τα οποία είναι αλληλένδετα μεταξύ τους. Αυτό που καλούμεθα είναι να δούμε τι ακριβώς είναι το πίσω από την κουρτίνα. Αυτό ακριβώς κάνει ειδικότητα Anti-Aging Preventive Regenerative Action Medicine, δηλαδή αναγεννητική, λειτουργική, προληπτική και αντιγυραντική ιατρική. Όταν συζητάμε για αντιγύρανση, επειδή και αυτός είναι ένα λίγο παραποιημένος όρος στην Ελλάδα, δεν εννοούμε μόνο το skin anti-aging, δηλαδή μόνο την εξωτερική το πώς θα εμφάνιση. δείχνουμε όμορφοι, δηλαδή εξωτερικά, Ακριβώς. το πρόσωπό μας. Γιατί ο κόσμος πώς... τα έχει συνδυάσει με το lifting ή τις παρεμβάσεις που κάνουμε αισθητικές στο πρόσωπο. Εννοούμε πώς εκ των έσω θα μπορούμε να είμαστε καλά, να είμαστε όμορφοι, να είμαστε κυταρικά όμορφοι. Και ευτυχώς αυτό πλέον έχει την δυνατότητα να γίνει, δηλαδή να κάνουμε σύμμαχο το χρόνο. Σε αυτό έχουμε πολλές απαντήσεις και μέσα από των τελευταίων ετών, από το 2009, Νόμπελ Ιατρικής. Θα έχετε ακούσει για τα τελομερίδια, για το τελομερές, για την τελομεράση, για την βιολογική ηλικία, η οποία πλέον είναι μετρήσιμη και δεν έχει σχέση με την ημερολογιακή. Μπορεί δηλαδή ένας άνθρωπος να είναι 40 ετών, αλλά αν τον μετρήσουμε να είναι ουσιαστικά 45 ή 35. Οκ, θα πούμε και τι έγινε που το βρήκαμε. Μπορούμε με αυτό το στοιχείο να διαπιστώσουμε τα ελλείμματά του, να δούμε πού ακριβώς χωλαίνει και να μπορέσουμε να αποκαταστήσουμε τις βλάβες. Και έτσι να περνά ο χρόνος και να τον κάνουμε σύμμαχο σε κάθε τι. Στο θέμα της αντιγύρανσης που ενδιαφέρει πολύ ειδικά εσάς τις φίλες που μας παρακολουθείτε, είναι πολύ της μόδας το κολαγόνο, ακόμη και στην πόσιμη μορφή του. Ωστόσο, δεν ξέρω, όπως και τα βιταμινούχα σκευάσματα, αν τελικά απορροφώνται από τον κάθε οργανισμό ή αποβάλλονται με τα ούρα. Δώστε μας λίγο τις κατευθύνσεις. Μπορούμε να παίρνουμε συνεχώς βιταμινούχα σκευάσματα, επειδή μας τα πρότεινε ένας γιατρός μας, ο φαρμακοποιός μας. Σαφώς πάντα κοιτάμε τις ιατρικές μας εξετάσεις αιματολογικές να δούμε τι μας λείπει. Αλλά τελικά, πού είναι η μύθη και πού είναι η πραγματικότητα? Τι κάνει το πόσιμο, τι κάνει το ενέσιμο, τι κάνει ενδεχομένως μια άλλη παρέμβαση? Τελικά όλοι μας υπόσχεστε ενδεχομένως να παραμείνουμε για πάντα νέοι. Ποιος είναι ο πιο σωστός δρόμος? Γι' αυτό το λόγο λέμε να μελετήσετε. Δεν υπάρχουν πανάκια, δεν υπάρχει ένα σκεύασμα για όλα. Κάθε τι από αυτά που αναφέρετε έχει τη θέση του και είναι υπέροχα όλα τα σκευάσματα, αυτά τα supplements, τα βιταμινούχα, τα μέταλλα, τα ιχνοστοιχεία, τα αμινοξέα που βλέπουμε στο φαρμακείο. Το θέμα είναι ότι κάποιος πρέπει να μας πάρει από το χέρι αληθινά και να μας πει τι ακριβώς χρειάζεται το δικό μας το σώμα τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Και αυτό ακριβώς είναι η ειδικότητα αυτή που αναφέραμε, όπου αγκαλιάζει όλες τις εξειδικεύσεις μας, με στόχο όμως το να είναι συνολικά οι ασθενείς μας ή ο ασθενής μας καλά. Και το καλά είναι κάτι το οποίο το βιώνει ο κάθε άνθρωπος. Δηλαδή δεν μπορούμε να ξεγελάσουμε τον εαυτό μας στο αν είμαστε ή δεν είμαστε καλά. Δεν μπορούμε να πούμε είναι καλά το δεξί μου πόδι, το αριστερό μου χέρι και το δεξί μου μάτι, αλλά αισθάνομαι κάποια άλλα πράγματα. Η παρέμβασή σας λοιπόν μετά από τις εξετάσεις που θα γίνουν, οι οδηγίες που δίνετε στον ασθενή ποιες είναι? Είναι αντίστοιχα με το τι ακριβώς στάτους έχει και τι είναι εκείνο που τον ενοχλεί περισσότερο. Μπορεί να έχει διαταραχές ύπνου, μπορεί να έχει διαταραχές συναισθήματος ή οτιδήποτε άλλο. Ακριβώς σε αυτά εστιάζουμε και πάμε να δούμε αν υπάρχουν οργανικές βλάβες ή ελλείμματα τα οποία τα αποκαθιστούμε. Και τα αποκαθιστούμε εφ' όλης της ύλης. Είτε αυτό έχει να κάνει
με ορμόνες, όπου βεβαίως συζητάμε για bioidentical, δηλαδή βιομιμητικές, βιοπανομοιότυπες ορμόνες, τις οποίες έχουμε την δυνατότητα να δίνουμε στην αντίστοιχη ποσότητα που χρειάζεται ο ασθενής μας και όχι ένα σκεύασμα τυποποιημένο για όλους. Επίσης, στον φαρμακοποιό μας να πούμε ότι ναι, μπορείτε να πάρετε τόση ποσότητα βιταμίνης ή τόση ποσότητα ιχνοστοιχείου. Αυτό είναι λοιπόν η ιδιαιτερότητα και η παρέμβαση που πρέπει να κάνουμε, γιατί όπως είπατε όλα αυτά έχουν πάρα πολλά καλά τα σκευάσματα. Το θέμα είναι ότι πρέπει να χορηγούνται με την κατάλληλη δοσολογία, ώστε να μην έχουμε ούτε υπερκατάχρηση, ούτε όμως και τελεία απομάκρυνση ότι δεν χρειάζομαι ή δεν πρέπει να πάρω κάτι τέτοιο. Κάποιος δύσπιστος θα μπορούσε να ρωτήσει, εφόρου ζωής θα πρέπει να το κάνω αυτό? Ανάλογα με το τι νιώθουμε και πώς είμαστε. Δεν σημαίνει ότι κάτι συνεχώς χρειάζεται να το παίρνουμε. Όταν αποκαθίστανται, και γι' αυτό κάνουμε follow-up παρακολούθηση, όταν αποκαθίστανται όποιες ανομαλίες και ανισορροπίες στον οργανισμό μας, βεβαίως και δεν χρειάζεται για 1, για 2 ή για 3 χρόνια να πάρουμε κάτι. Όταν όμως ξανά αισθανθούμε κάτι, πρέπει επιμελώς να τον φροντίσουμε. Και το λέω αυτό γιατί καθημερινά στην εποχή μας ξέρουμε, μαθαίνουμε, ασχολούμαστε με το τηλέφωνό μας, με το αυτοκίνητό μας, με εκατοντάδες χιλιάδες γνώσεις, οι οποίες μας φορτίζουν καθημερινά. Με αυτό το καημένο το σώμα μας θέλουμε να ασχοληθούμε, αλλά κατ' ουσίαν δεν ασχολούμαστε. Γι' αυτό και συστήνουμε πάντα να μελετήσουμε λίγο. Δεν συζητάμε να μελετάτε από το πρωί στο βράδυ, 2-3 λεπτάκια την ημέρα αρκούν. Να διαβάσω κάτι ενδιαφέρον σχετικά με μία εξέλιξη. Και γι' αυτό το λόγο είναι πολύτιμες και πάρα πολύ σημαντικές οι εκπομπές αυτού του είδους που κάνετε, και δεν το λέμε για να σας χαϊδεύουμε τα αυτιά, αλλά πραγματικά έχουν τεράστια βαρύτητα και σημασία, γιατί δίνουν το κίνητρο, το έναυσμα να ψάξει ο συνάνθρωπος, και αυτό, η γνώση που αποκτά, είναι δύναμη. Θα ήθελα να ρωτήσω κάτι τελευταίο για τους φίλους και τις φίλες που μας παρακολουθούν. Αν κάποιος θέλει να δοκιμάσει και αυτή την προσέγγιση σε θέματα είτε πρόληψης ασθενειών είτε αντιγύρανσης, που είναι κάτι πολύ φρέσκο θεωρώ στην Ελλάδα, δεν είναι τόσο εξοικειωμένος ο Έλληνας με το να ψάξει τρόπους να κρατηθεί νέος μέσω του εξετάσεων, να το πούμε έτσι απλά, του DNA του, και πώς αυτό μπορεί να επιτευχθεί μετά και στην πράξη. Θα μπορούσε να μας ρωτήσει κάποιος, εγώ, απλός πολίτης, που ο μισθός μου είναι πολύ περιορισμένος, μπορώ να έχω πρόσβαση σε τέτοιες εξειδικευμένες εξετάσεις? Πολύ σωστή ερώτηση, και γι' αυτό το λόγο και η μονάδα μας δεν συστήνει άσκοπα και χωρίς κανένα νόημα εξετάσεις που μπορούμε να μάθουμε τι συμβαίνει σε όλο μας το γονιδιακό υλικό και να ξέρουμε ακόμα και αν έχουμε ευωδοτικά ή όχι γονίδια για τον καρκίνο σε κάθε σημείο του σώματός μας. Ξεκινάμε από πολύ απλά πράγματα. Ο τρόπος όμως που η προληπτική και λειτουργική ιατρική κοιτά τις εξετάσεις δεν είναι εάν οι τιμές, τα αποτελέσματα δηλαδή, βρίσκονται μέσα σε ένα rate, σε ένα εύρος τιμών, και αν είμαι από 0,5 έως 4,5 είμαι καλά γιατί έχω 3,6, αλλά κοιτά και το σημειώνω αυτό για τους ακροατές μας, το optimal, δηλαδή ποιο είναι το ιδανικό για την άκρος εύρυθμη λειτουργία του οργανισμού, του τάδε οργάνου που εξετάζουμε εκείνη τη στιγμή. Με αυτόν λοιπόν τον τρόπο, πολύ έξυπνα, και γι' αυτό συζητάμε και για έξυπνες εξετάσεις, value for money εξετάσεις, όπου δεν χρειάζεται ο άλλος να ξοδέψει μια περιουσία, αλλά να απομυζήσουμε όλη την πληροφόρηση που μπορούν αυτές οι εξετάσεις να μας δώσουν, ώστε να τον βοηθήσουμε αληθινά. Επίσης, είναι ύψης της σημασίας το γεγονός ότι πολλά πράγματα μπορεί να τα κάνει πολύ απλά και εύκολα στο σπίτι του, δηλαδή από τον τρόπο που θα διατραφεί, αλλά ουσιαστικά από το τι ακριβώς θα πιει, την ποσότητα νερού, την συχνότητα του φαγητού. Όλα αυτά, παιδιά, έχουν τεράστια σημασία και βαρύτητα, και γι' αυτό το λόγο πρέπει να ακολουθούμε όσο πιο πιστά γίνεται έναν τρόπο ζωής, αυτό που ονομάζουμε lifestyle, το οποίο να μην είναι μόνο στα λόγια, αλλά να είναι στην ουσία. Μάλιστα, να σας ευχαριστήσουμε θερμά. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ.